Μου αρέσει Ωραία. πάρα. Καλησπέρα Unigix. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Στο οποίο ασχολούμαστε με games, ταινίες και ό,τι άλλο εκεί προκύψει. Είμαστε πρωτοετής φοιτητές. Μαλάκα. Μίλα ρε γάμο του Χριστός Εγώ σου. μιλάω. Στην πούτσα. Δεν το πάμε με τη σειρά. Δεν το πάμε ρε μαλάκα. Δεν είναι. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τα Game Awards που πραγματοποιήθηκαν την προηγούμενη Πέμπτη, άμα δεν κάνω λάθος. Ναι, νυχτιάτικα. Εβδομάδα, ας το κάνουμε λίγο. Προηγούμενη εβδομάδα, προηγούμενη Πέμπτη. Ναι, εμείς κοιμόμασταν, το δάμε μετά. Πες με στα βραβεία, έλα. Game of the Year, ποιο Ωραία. βγήκε? Game of the Year, βγήκε το Astrobot. Το κόβουμε. Κόβουμε. Game of the Year βγήκε το Astrobot. Πες μας δύο λόγια, Ορφέα. Συστηθήκαμε ποτέ. Δεν συστηθήκαμε, είναι σε άλλο βίντεο. Είμαι ο Ορφέας. Είμαι ο Γιάννης. Σοβαρά. Ρε, Μην κάνουμε μια Εσύ ιστορία. γελάς ρε Δεν μαλάκα. γελάω εγώ, για άλλος πάτηκα. Το πήραμε τόσο καλά, δηλαδή. Στο Pokemon έκανε. Έλα πάμε. Πάμε. Ας τη μύτη την πουτάνα. Πάμε άλλη μια. Στη μύτη σου γάμο του. Καλησπέρα, Unigix. Είμαστε Unigix. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ αυτό ρε μαλάκα τώρα. Πάνω μου. Όπως όλοι ξέρετε, το για Game of the Year βγήκε. Μην μιλάς. Ποιο Άρχισε με να βγήκε? μιλήσει από την πουτάνα. Μπορεί να μην το ξέρουν και να περιμένουν εμάς αντί Ωραία να μαλάκα, πούμε. φαντάσου τώρα. Είναι τόσο. Μαλαγία. Ωραία. Για όσους το ξέρανε, Game of the Year βγήκε το Astrobot. Ορφέα πες λίγο δύο λόγια για το Το Astrobot είναι ένα platformer που βγήκε πρώτη φορά το 2020 μαζί με το PlayStation 5. Ήταν ουσιαστικά η πρώτη επαφή όλων με το PlayStation 5 και είχε πάει πολύ καλά. Και αποφάσισαν για να βγάλουν και άλλα λεφτά να το βγάλουν και σε full game. Ναι, γιατί το πρώτο δεν είπες ότι δεν ήταν full game. Ήταν demo. Έχεις δίκιο. Ουσιαστικά demo. Ήταν ένα demo. Το πήρε. Επίσης, τα υπόλοιπα νομιμής ήταν το Wukong και το Elden Ring Shadow Retreat. Οκ, αυτή είναι μια γνώμη. Γιατί το πες πολιτικά correct ρε μαλάκα. Άμα έκαμε τα κρυσί τώρα γαμώ την πάρα. Τι λέτε ρε μαλάκα. μαλάκα. Να πούμε ότι δεν το έχει τελειώσει η κάρια, όλα το παίζει η Μάγκας. Έχει κολλήσει. Σε ποιο πώς έχει κολλήσει. Στο τελευταίο. Στο τελευταίο πώς δεν έχει Στο τελειώσει. final boss. 5 μήνες τώρα. Για πες μας τα υπόλοιπα. Rebirth. Λοιπόν, Best Game Direction επίσης στο Astrobot. Ναι. Τι άλλο έχει εκεί. Best Art Direction το Metaphor και Best Narrative το Metaphor. Ναι. Για πες μας για το Metaphor. Ορφέα. Το Metaphor είναι ένα turn-based παιχνίδι τύπου Persona 5, ένα από τους ίδιους δημιουργούς που άρεσε στους κολοιάπωνες. Δεν ξέρω γιατί. Αυτά. Τι άλλο Μας φάνει ο Τάκου ρε μαλάκα. Γαμώ την τάξη. Τα λες όλα τώρα στην πουτσα να σου Ναι. κάποια. Έχει κάποιο άλλο ενδιαφέρον. Το όμως ήταν anticipated. Τι να σου πω. Το Best Ongoing Game το πήρε βέβαια το Helldivers 2 που είναι χαμός Έτσι. το τελευταίο καλοκαίρι. Sony exclusive. Έτσι. Και το Best Community Support το Baldur's Gate. Η Sony έρχεται να κάνει τίποτα. Για πες μας το anticipated. Best Fighting. Λοιπόν, Να του γαμίσω. Κόψτε το λίγο να του γαμίσουμε. ωραία. Φέτος σήμερα, έλα. Best role playing game το Metaphor και πάλι. Best family game το Astrobot. Best sports game EA Sports. Όπο, 25. παράξενο. Τι άλλο ήταν. Innovation and Accessibility το Prince of Persia, το οποίο κλείσαν το στούντιο επειδή για κάποιο λόγο θεώρησαν ότι δεν πέτυχε. Και Most Anticipated Game μεταξύ Monster Hunter Wilds, Metroid Prime 4, Ghost of Yotei, Death Stranding 2 και GTA. Το Death Stranding. Ναι. Το GTA 6 εντάξει αναμενόμενα και σιγά με βγει φέτος. Ναι, όπως βέβαια δεν θα βγει. Αυτά. Λοιπόν, Και δεν πάμε στα σοβαρά γιατί τα αρχίδια μας όλα Πάμε αυτά. στα σοβαρά τρέιλερ, πουτάνες. Λοιπόν, πάει στο αγαπημένο σου τρέιλερ. ξεκάθαρα το Witcher Γάμο το σπίτι θέλω να το πω. ήταν αντικειμενικά το καλύτερο τρέιλερ. Τέλος πάντων. Το περιμέναμε οι fans πολύ καιρό. Ο κόσμος έχει διάφορα παράπονα για τη Siri, για το πώς θα δουλέψει ως Witcher.
Άρα, αλλά προσωπικά δεν με ενδιαφέρει. Πιστεύω ότι Οι αρετές της είναι πολλές. Θα το παίζουν οι gamers χρόνια. στέρεψα. Το Ωραία. πήγε πολύ καλά πάντως μέχρι να σου πω. Ωραία. Για πες μας τώρα εσύ Ορφέα. Για το Witcher. Όχι το Witcher, είναι το άμεσο τρέλερ. Α, το αγαπημένο μου τρέλερ Το Witcher είναι εμένα άμεσο τρέλερ. ήταν πάλι το Witcher, αλλά επειδή το είπε ο Τζέμπε, θα μιλήσω για το Mafia. Το The Old Country, που επιτέλους επιστρέφει στην Ιταλία. Βασικά πάει για πρώτη φορά στην Ιταλία. Επιστρέφει στη μαφιόζικη Η κατάσταση. μαφία που είναι ιταλική Ναι, τη υπόθεση. Σικελία και έτσι. Φάνηκε ωραίο το story. Τα γραφικά φάνηκαν ωραία. Μακάρι να είναι καλό, παρόλο που δεν είναι exclusive ή κάποιο full triple A παιχνίδι. Φάνηκε πολύ καλό. Τι έχεις επίσης? Για τη μαφία, όπως λέγεται, δεν έχω πω κάτι. Ναι. Αλλά έχω να πω για το Intergalactic της Naughty Dog. Επιτέλους κάτι και βγάζει αυτή η εταιρεία μετά το 2019, από το The Last of Us. Μετά τα πολλά remastered, remake, reboots που βγάζουν. Τι να πω, ένα συμπαθητικό game φάνηκε με αρκετά καλά γραφικά βασικά. Παίζει ειδικά τα γραφικά που έχω δει. Λίγο μάλιστα να γίνεται. Μπορεί. Φάνηκε ότι είχε γνωστό cast, λίγο τώρα εντάξει. Δεν μας νοιάζει όμως ρε φίλε, θέλουμε The Last of Us 3. Κόψτε το! Μας έχει πρίξει τόσα χρόνια με τα remake και τα remaster. Πέρε The Last of Us 3. Άντε γαμίσου. Ένα τρέιλερ τουλάχιστον, να λέμε κάτι γίνεται, όχι ο Neil Druckmann να μας λέει. Ναι, Αλλά, λοιπόν, επίσης δεν έχουμε μιλήσει το Elden Ring, το Night Ring, Τι είναι αυτό? το νέο standalone game της From Software. Εγώ προσωπικά είμαι χαϊπαρισμένος. Μόλις τελευταία. Αυτός και ο... Μιγιαζάκι. Miyazaki. Όχι, είναι αχρίαστο. Όλοι οι fans του Souls που έχουμε τελειώσει τα Souls παιχνίδια θέλαμε Bloodborne 2 ή Sekiro 2. Αλλά... Τι γελάς? Sekiro 2. Θες Sekiro 2. Sekiro 2 δεν θέλει, ο Sekiro δεν θέλει. Το κόβω αυτό. Το Sekiro. Τι παίζουμε αυτόν τον καιρό? Τι παίζεις? Εγώ προσωπικά παίζω το Silent Hill 2. Είμαι περίπου στο 1 τρίτο του παιχνιδιού. 1,5. Όχι, δεν είναι. 1,5. Παίζω το Silent Hill 2. Είμαι περίπου στο 1 τρίτο του παιχνιδιού. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος μέχρι τώρα. Αλλά μάλλον όταν τελειώσει θα υπάρξει review στο κανάλι. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Ναι. Ναι! Άμα πάει καλά το βίντεο αυτό, review Silent Hill 2. Ωραία. Εσύ τι παίζεις? Σε πρόλαβα. Εσύ τι παίζεις? Εγώ παίζω το Dead Space. Τερμάτισα πριν λίγο καιρό το καλύτερο παιχνίδι του PlayStation 5 του Spider-Man 2. Να μάθεις το βίντεο. Το Spider-Man 2. Παίζω Dead Space, το οποίο είναι ένα ok παιχνίδι, λίγο horror έτσι να σε πιάσει. Θυμίζει παλιά καλά PS3 παιχνίδια. Μαλάκα, αυτό τον έβγασε πάλι. Μια χαρά πήγαινε το σύνορα ρε μαλάκα. Κλείστε, βγάλτε το βίντεο, βγάλτε το. PS3 παιχνίδι θυμίζει, καλό είναι. Τι γελάς εσύ πάλι? Ωραία. Άμα θέλετε review στα αρχίδια, δεν πρόκειται να έχετε. Εσύ τι παίζεις? Εγώ μόλις τελείωσα το Jedi Survivor. Ναι. Ναι, μαλάκα, μιλάμε εδώ και όλος δίπλα φτερνίζεται. Τελείωσα το Jedi Survivor που λέτε παιδάκια μου. Ναι. Εντάξει, μαθητικό game, ήταν ωραίο gameplay. Μ' άρεσε, ενώ πορτικός ήθελες να παίζεις, δεν ανοίγεις τη μαλακιά, παίζω Star Wars Outlaws. Εντάξει, βέβαια η ιστορία για τους Star Wars fans, όπως είμαστε και εμείς, δεν... θα σε χαϊπάρει, θα λες ωραία, αλλά στο τέλος σου καταστρέφει όλη την ιστορία του παιχνιδιού και σου φέρνει κάτι άλλο για 1,5 ώρα και στα αρχίδια μας. Επίσης ήταν αρκετά προβλέψιμο, δηλαδή από την αρχή του παιχνιδιού εγώ τα είχα προβλέψει όλα. Αυτά τώρα, εντάξει, καλό ήταν. Καλύτερο από το πρώτο. Σαν ιστορία όχι, σαν gameplay ναι. Ωραία, αυτό μας κάνει. Αυτά τώρα ψάχνω να παίξω, μόνο θα παίξω το Last of Us το Remaster. Εσύ τι θες να παίξεις συνέχεια? Δεν έχω ιδέα. Ό,τι προκύψει, μάλλον Wukong θα παίξω. Στο λεπτό. Θα το πάρω εγώ να στο δώσω. Ναι. Wukong και Alan Wake 2. Επίσης, για μας είναι τώρα Τετάρτη, αύριο βγαίνει το νέο τρέιλερ του Superman. Δεν έχουμε.
Χύνουμε όλοι. Χύνουμε όλοι πέρα του Γιάννη. DC James Gunn, όποιος δεν ξέρει, director, head of DC. Παρακαλώ, σταμάτησε να βγάζει οτιδήποτε έχει σχέση με το Superman. Ξέρετε τι άλλο βγήκε? Τι άλλο? Clayface. Ταινία. Horror. Παιδιά, αυτή τη στιγμή Ανακοινώθηκε από το για το 26. Δεν θα ακούγεται αυτός. για το 26. Από το hype μου θα πάω να κλάψω τώρα. εδώ σε 40 live. εκατομμύρια budget. Full hype. Το 26 έχει Supergirl. Lanterns. Clayface. Batman. Θυμηθείτε. Έτσι, Το Batman, ok. Το Batman πήγαινε πιο πίσω. Το Batman, ok, γιατί ήταν καλό το πρώτο. Τα άλλα είναι DC. Το κερδόναμε με Το DC, Batman αλλά... αλλά έχει ξεφύγει από το χαρακτήρα DC τον Σκατένιο. Okay. Τα άλλα θα θυμηθείτε σε 2 χρόνια εδώ θα είμαστε και θα λέτε δίκιο είχες πάλι. Άμα θέλετε review του Superman Και σε τα 8 κλαίμε. μήνες. Ωραία. Οκ, αυτά για νίκης από εμάς. Για σήμερα. Κάντε like και subscribe. Και Θα υπάρξει επόμενο βίντεο, αλλιώς αυτό θα είναι. αλλιώς δεν θα βγει ποτέ κι αυτό. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Bye. Disney fancy. Γιατί Είστε άντε. Κουράστηκα, θα κοιμηθώ. Τελεφούνκεν. θα σου κάνω Θα κάνουμε εισαγωγή. Πάμε spoil. Γαμώ το μουνί. Comments, όχι comments. Πού πάω εδώ, settings. Ποιος είναι αυτός, ο πράσινος? Μήπως είναι ο Green Goblin. Γεια σας Johnny Geeks και σήμερα θα δούμε μαζί το τρέιλερ του νέου Superman Κάνουμε react βασικά. React μια μέρα μετά το κανονικό βίντεο. και αυτά, πάμε να το δούμε. Honest reaction. Και μου με το hater. Κάτω σημαντικό. Κάντε σου το βλέπεις πρώτη φορά. Wow. Νομίζω είναι το Superman αυτός. Να μου σου λέει. Ανάγκη. Αλλά James Gunn, Χίνο James Gunn. Καλή λόγη. Lois λέει. Καλή λόγη. Δυνατή είναι. Θα παθώ λέγει. Αυτοί το βάζουν, Κλείσους, κλείσους. Μοιάζει λίγο με τον Γκάμπριλ, έτσι, δεν μοιάζει. Εγώ δεν έχω δει τόσο κοντά τον ηθοποιό. Είπε Uncle Ben. Ωχ, ο σκύλος. Flash είναι. Ο Flash. Batman. Ω, cutie. Καλά, παιδιά, ο Σούπερμαν. Πάλι Lex Luthor είναι, ο Lex Luthor είναι. Δεν βαρεθήκατε ρε μαλάκες. Σταμάτα να παραπονιέσαι. Αυτό δεν το ήξερα εγώ. Φάσο Ωραίο μαντρικό. φάσο, καλό φάσο, μπράβο. Τι είναι αυτός? Ναι, Star Wars. Όχι, Creature Commandos. Πάμε. Οι γνώμες. Εσύ πρώτος. Αυτό είναι το μικρόφωνο, Μικρόφωνο. Ωραία. Πιστεύω ότι... Γεια σας παιδιά. Πιστεύω ότι επιτέλους η DC μετά από πάρα πολλά χρόνια θα πάρει τη σκητάλη στις comic book ταινίες. Είμαι full hype, αλλά και δεν φαίνομαι. Να ξέρετε, είμαι full hype. Και αυτά. Περιμένω με ανυπομονησία να δω το κανονικό τρέιλερ. Κάτσε πάρει από μένα. Και εμένα μου άρεσε πολύ, μου άρεσε το lead του Superman που ήταν comic accurate για πρώτη φορά. Τώρα εντάξει, τι άλλο να πούμε, ποιος είναι ο κακός δεν ξέρουμε ακόμα. Ρωτάω εσένα. Ρωτάω εσένα. Πού να ξέρεις το κακό, Θα δούμε ποιος είναι ο κακός. Δεν θα έχει άλλο ένα. Και ο Green Lantern, man.
Δεν είναι ο Green Lantern, είναι Ναι, αυτός. ένας άλλος. Ένας άλλος. Ένας άλλος. Εντάξει, καλούτσικο φάνηκε. Κάποια shot μου φάνηκε λίγο ερασιτεχνικά εμένα. Ω, να Αλλά δεις και εγώ. εντάξει. Αυτός μας παίζει όλα. Αλλά εντάξει, ωραίο ήταν. Μ' άρεσε και η μουσική που ήταν η original με λίγο Ήταν λίγο guitar tone. Αυτά. Κάτι το κάνω όλο πλέον. Το κάνω λίγο πιο. Πες και είδα, Λοιπόν, εγώ όσο πιο κακοπροαίρετος της υπόθεσης, γιατί γαμώ το Superman, γενικά λίγο το Superman το γαμάω. Καλό φάνηκε, όχι. Εντάξει, θα πάω να το δω. Μπορεί να μην. Άμα με χάλαγε το τρίλο δεν θα πήγα να το δω. Πες άλλα έλεγες. Αλλά όσο πιο κακοπροαίρετος μ' άρεσε, δεν μπορώ να πω ότι δεν μ' άρεσε. Θα πάω να το δούμε. Γιατί έλεγα χθες, πριν το δω, χθες έλεγα ότι μπορεί να μην πάω. Αλλά ναι, μ' άρεσε λίγο η εμφάνιση του. Δηλαδή, Πολύ ωραίο. και ως. Ο Clark Kane κόλλησα, ναι, μαλάκα. Καλό μου φάνηκε σαν Clark. Λίγο ο Φλωράκος. Όπως έπρεπε να είναι ο Super Φλωράκος, όχι που ήταν ο Κάβετ που ήταν ο Ραμάου. Εμένα μ' άρεσε που είναι. Αυτό Ναι, αυτή η σκηνή είναι γαμάτη. που την παίρνει εκεί πέρα. Ναι. Η ωραία η Lois Lane. Μακάρι, φίλε, τι να πω, εγώ που χαιτάρω full της Μακάρι να είναι ειδικά στο πολύ Superman. ωραίο καταρχήν στο TCU. Ναι, εντάξει. Θα έχει και Αυτά είναι ωραία Superman, πλάνα. πιστεύω. Αυτά. Τώρα. Θέλει τους πάντες. Α, και η μουσική είναι ωραίο και το Ο Nathan soundtrack. Fillion είναι αυτό. Ναι, ναι. Αυτά. Έχω να πούμε κάτι άλλο για το τρέλερ. Ωραίο φάσμα. Έχει ωραίο φάσμα επιτέλους, δεν είναι λίγο woke, γιατί δεν είναι τα γάμο τους woke. Έχει τους χαρακτήρες του. Hogger, πολύ δυνατή. Παιδιά, δεν έχω δει ούτε μια λεσβία μαύρο. Ναι, αυτό οκ. Δεν έχω δει ούτε μια λεσβία μαύρο, τραβέλη από πίσω, κάποια που να είναι. Πάμε, Στα αρχίδια μου, ρε. Λοιπόν, κάντε με cancel. Δεν θα το δείτε, παιδιά. Κάνε μου μήνυση. Το σκυλάκι συμπαθητικό να πούμε. Ναι, μπράβο, αυτό. Clayface Λέει, δηλαδή. ναι, οκ. Θα δούμε τα easter eggs κάποια στιγμή. Εντάξει. Αυτά. Και Clayface από τον DCU είναι. DCU θα. Λοιπόν, Τέλος πάντων, αυτά ήτανε. Αυτά για μας. Αυτά είναι η άποψή μας. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, like, subscribe ξανά. Έτσι, πάντα μην τα ξεχνάτε αυτά. Ciao. Γεια σας, Screamers. Όχι, δεν έχω γράψει. Όχι, ρε. Πλάκα κάνω, βρε.